Πάμε τώρα στο δεύτερο παρουσιαστή, ο οποίος είναι ο κύριος Άρης Καραγιώργος. Εδώ. Ο Άρης, μαζί με τον αδελφό του Χρήστο, είναι οι αναμορφωτές του ελληνικού βάδι, αφού πήραν το αγώνισμα από εμβριακή κατάσταση και το έκαναν γνωστό πανελλήνια με ρεκόρ, βαλκανικές νίκες, ευρωπαϊκές και ολυμπιακές διακρίσεις. Η αθλητική δράση των αδελφών Καραγιώργου διήρκεσε επί δεκαετίες και είχαν τη μοναδική τύχη, μεταξύ των άλλων, δύο αδέρφια να κατακτήσουν διπλή βαλκανική νίκη, τερματίζοντας πλάι-πλάι στην πρώτη θέση. Αθλητής του Παναθηναϊκού από το 1965, κατέκτησε δεκάδες πανελλήνιες νίκες, καταρρίπτοντας εντυπωσιακά τα πανελλήνια ρεκόρ στα 20 χιλιόμετρα και στα 50 χιλιόμετρα. Στα 50 χιλιόμετρα το 1979 κατέκτησε το ρεκόρ κατά μία ολόκληρη ώρα. Αναφέρει τον χρόνο, 4 ώρες, 5 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα, ενώ το προηγούμενο ήταν 5 ώρες, 10 λεπτά, 51 δευτερόλεπτα. Τονίζω τις 4 ώρες για να κάνουν μια μικρή σύγκριση οι παρευρισκόμενοι μαραθωνοδρόμοι, ότι ο Άρης Καραγιώργος έκανε 4 ώρες και 5 λεπτά στα 50 χιλιόμετρα. Εμείς στα 42, κάποιοι μάλλον εξημών πόσο κάνουμε. Ο Άρης, μετά τον πρωταθλητισμό, συνέχισε να υπηρετεί το βάδι από τη θέση του ομοσπονδιακού προπονητή και επιπλέον ως υπεύθυνος του περιοδικού βάδι από τις εκδόσεις εντός, οι οποίες έχουν εκδώσει και το βιβλίο του Νίκου Μαρκαία. Διετέλεσε αντιπρόεδρος της Ομοσπονδίας Βετεράνων Αθλητών Στίβου, ειδικός συνεργάτης του ΣΕΚΑΣ και προπονητής τώρα του Πανελληνίου. Διετέλεσε επίσης τεχνικός διευθυντής βάδι του Παγκόσμιου Πρωταθλήματος Στίβου το 1997 στην Αθήνα και με δική του πρωτοβουλία ξεκίνησε το γυναικείο βάδι στην Ελλάδα. Ανάμεσα στα πολλά ρεκόρ που δημιούργησε ως αθλητής και αργότερα ως προπονητής, κατέχει ένα μοναδικό ρεκόρ. Συμμετείχε σε Ολυμπιακούς Αγώνες ως αθλητής το 1980 στη Μόσχα, ως προπονητής το 2000 στο Σίδνεϊ και ως οργανωτής συντονιστής του βάδι το 2004 στη χώρα μας στην Αθήνα. Αυτό όμως που πιστεύω ότι πρέπει να μείνει στην μνήμη μας, εκτός των ρεκόρ και των προπονητικών επιτυχιών του, είναι ότι πάντοτε συνυπήρχε και συνεπάρχει με τον αδελφό του Χρήστο. Ποτέ ανταγωνιστικά, ποτέ ξεχωριστά. Πάντοτε καμαρώνει και προβάλλει τις επιτυχίες του αδελφού του Χρήστου, όπως και ο Χρήστος του Άρη. Πιστεύω ότι οι γονείς τους καμαρώνουν για τα δύο παιδιά τους, όπως και εμείς απόψε. Κύριε Καραγιώργο, το λόγο. Εδώ, με μια σειρά καλοδομημένων κειμένων που απευθύνονται σε αθλούμενους και μη, μας φανερώνει τη λογοτεχνική του διάσταση, εμφορούμενη από φιλοσοφικές αναζητήσεις και κοινωνικές αναλύσεις. Καταρχάς, περιγράφει ζωντανά το πλούτο των αισθημάτων του από την προπόνηση και από κάθε αγωνιστική του συμμετοχή. Στη συνέχεια, απαριθμεί τα πολλαπλά ωφέλη που απορρέουν από την δρομική άθληση, ώστε, όπως γράφει, η καρδιά να χτυπά ρυθμικά, οι πνεύμονες να μην κουράζονται, τα οστά να μπαίνουν τις φορτίσεις, το μυαλό να γεννά νέες ιδέες, η ψυχή να αναφτερώνεται. Επισημαίνει συνάμα τον κίνδυνο που ενέχει η απροσεξία και η υπερβολή στην άσκηση. Τέλος, εκφράζει αφιδώς το θαυμασμό του, με συγχωρείτε, προς πρωταθλητές που αποτέλεσαν σύμβολα για γενιές. Ταυτόχρονα όμως είναι καυστικός έναντι των χημικών ουσιών και των όποιων χρηστών, είτε είναι αθλητές είτε πρωταθλητές ή παράπλευρα οργανωμένα συμφέροντα. Γιατί όσο σεμνός και ευγενικός είναι ο Νίκος, άλλο τόσο παραμένει πιστός και αταλάντευτος στις αρχές του. Άνθρωπος με πολλαπλές ανησυχίες,
σκαλίζει τη ζωή μέσα από τους δρόμους αντοχής, γιατί όπως ξέρουμε, αυτοί αποτελούν μια μικρογραφία της ζωής, που θέλει όραμα, στόχους, προσπάθειες, αντοχές, που προτρέπει να ζήσει τη διαδρομή και να παλεύεις για τον γενικό σκοπό. Ο Νίκος τρέχει, λαχανιάζει, υδρώνει, αισθάνεται, συλλογίζεται, σχολιάζει. Φιλοξενεί στα δρομικά σοκάκια του την τέχνη σε μορφή ποίησης, μουσικής, ζωγραφικής, φιλοσοφίας κλπ. Συντεριάζοντας ένα αρμονικό σύνολο καλλιεργημένου και δημιουργικού δρομέα. Διαβάζοντας το βιβλίο του Νίκου Μαρκέα, αντιλαμβάνεσαι ότι δεν απευθύνεται μόνο στη δύναμη των ποδιών του αθλητή και στα απορρέοντα καρδιαναπνευστικά και μυοσκελετικά ωφέλη, αλλά προσβλέπει και σε άλλες γραμμές των οριζόντων. Ενδοσκοπείται και συγχρόνως απλώνεται σε μεγάλα γόνιμα χωράφια. Ακουμπάει στο συναίσθημα και στη σκέψη. Περιδιαβαίνει σε προσωπικότητες που με τη δημιουργική έκφρασή τους πλουτίζουν τη ζωή μας, μέσα μας και γύρω μας. Συντεριάζει μια λύση του Κασαντζάκη, προβάλλει ένα πίνακα του Πικάσο, ανοίγει τα αυτιά του και την ψυχή του για μουσικούς ήχους. Ο συγγραφέας κοιτάζει μέσα του βαθιά και ύστερα απλώνει το βλέμμα του μακριά. Στείλει συγκοινωνούντα δοχεία με διαφορετικές μορφές έκφρασης του ευρύτερου στίβου της ζωής και τις μεταγγίζει περίπτευνα σε μια αρμονική συνύπαρξη στον αθλητικό στίβο, που έτσι θα έπρεπε να είναι, ή τουλάχιστον έτσι είναι ο ιδεατός, ή καλύτερα έτσι τον αισθάνονται όσοι έχουν συλλάβει την ορθή έννοια του ολυμπισμού που τόσο στραπατσαρίστηκε στις μέρες μας. Για μας που η δρόμη αντοχής είναι διαβίου αγάπη, έχω να σχολιάσω τούτο. Ο αθλητισμός είναι πλούτος ανεξαρτήρωτος, που δεν αγοράζεται ούτε πωλείται. Ένα αγαθό που δεν χρηματοποιείται. Και ο Νίκος Μαρκέας το εκφράζει με θαυμαστό τρόπο στη γραφή του, καταθέτοντας επιπρόσθετα και την ιατρική βεβαιωσή του, που εδώ το σημαντικότερο είναι ότι αυτά που προτείνει ως επιστήμονας, όπως η υγιεινή διατροφή, άσκηση, αυτοπειθαρχία, αποχή από το κάπνισμα και το πολύ αλκοόλ, τα εφαρμόζει πρώτα ο ίδιος. Νίκο, σε ευχαριστούμε. Σε ευχαριστούμε όλους.